Γεια σας, είμαι ο Δημήτρης Κιάνης και μπροστά μου έχω ένα νέο feature phone από την NSP. Είναι το νέο brand που έχει έρθει και στην ελληνική αγορά. Σας έχουμε ήδη παρουσιάσει ένα από τα μοντέλα του, το 1800. Τώρα λοιπόν κρατάμε στο χέρια μας το NSP 2000 Dual SIM, το οποίο είναι ήδη διαθέσιμο στα ελληνικά καταστήματα έναντι 34,99 ευρώ. Πολύ οικονομικό λοιπόν, είναι ελκυστικά τα feature phones της NSP και έχουν πάρα πολλές δυνατότητες και ελληνικό μενού βεβαίως, είναι dual SIM και απευθύνονται σε χρήστες που έχουν πολύ μικρές ανάγκες, θέλουν ένα δεύτερο ή ένα τρίτο τηλέφωνο ή χρήστες που θέλουν να το δώσουν σε κάποιον ηλικιωμένο συγγενή τους ή σε κάποιο παιδί μικρής ηλικίας. Στη συσκευασία θα βρείτε φορτιστή τύπου βάσης dock, ο οποίος τροφοδοτείται από καλωδιάκι micro USB με τον φορτιστή που είναι εδώ στη συσκευασία, οπότε είναι βολικό για μέσα στο σπίτι να είναι τοποθετημένο σε όρθια θέση πάνω σε κάποιο πάγκο, σε κάποιο τραπέζι. Οδηγίες χρήσης στα ελληνικά και ακουστικά hands-free μαύρου χρώματος, απλά ακουστικά hands-free. Αυτά θα βρείτε λοιπόν στην συσκευασία του NSP 2000, το οποίο είναι αυτό που κρατάω στα χέρια μου, σε μαύρο χρώμα. Είναι επίσης διαθέσιμο σε άλλα δύο χρώματα, σε κόκκινο και σε ασημί. Carbon style πίσω μέρος, το φινίρισμα, ωραίο το φινίρισμα. Εδώ βλέπετε πως διαθέτει κάμερα, flash. Το ηχείο έχει και φακό στο πάνω μέρος, audio jack. Στο κάτω μέρος έχουμε τα πινάκια για να τοποθετείτε στο dock, αλλά μπορείτε και να το φορτίσετε χωρίς τη χρήση του dock φυσικά. Αν δεν θέλετε, μπορείτε να τοποθετήσετε κατευθείαν το φορτιστή στην micro USB θύρα ή να τη χρησιμοποιήσετε για να μεταφέρετε δεδομένα από την και προς συσκευή. Εδώ έχουμε το lock button, στην κάτω θέση είναι κλειδωμένο τύπου διακόπτης, στην πάνω ξεκλειδώνει για να μπορεί οποιοδήποτε να το κλειδώνει, να το ξεκλειδώνει εύκολα και γρήγορα. Εδώ είναι τα πλήκτρα για την ένταση. Power button φυσικά είναι αυτό εδώ το κόκκινο, και εάν ανοίξουμε το καπάκι στο πίσω μέρος της συσκευής θα αποκαλυφθεί η μπαταρία που έχει χωρητικότητα 1000 mAh. Σίγουρα το καπάκι δεν ανοίγει τόσο εύκολα, αλλά αυτό είναι και καλό. Έχουμε λοιπόν εδώ την μπαταρία με χωρητικότητα 1000 mAh που προσφέρει πολύ μεγάλη αυτονομία στην συσκευή αυτής της NSP, 250 ώρες standby και δύο υποδοχές για κάρτες SIM και μία υποδοχή για κάρτα micro SD, ώστε να μπορείτε να επεκτείνετε τον αποθηκευτικό χώρο των 32 MB που έχει, να τοποθετείτε μέσα τραγούδια ή να αποθηκεύετε φωτογραφίες, βίντεο, καθώς όπως είπαμε έχει και κάμερα. Και ένα από τα κύρια χαρακτηριστικά του είναι αυτό εδώ το SOS button, το οποίο θα δούμε στη συνέχεια πώς λειτουργεί και τι κάνει. Τοποθετούμε και πάλι λοιπόν το καπάκι, ενεργοποιούμε το NSP 2000, το οποίο διαθέτει πολύ ισχυρό ηχείο όπως ακούσατε και υποστηρίζει 2G δίκτυα. Έχει μια οθόνη με διαγώνιο 1,8 ίντσας TFT LCD με ανάλυση 120x160 pixels και 4:3 ratio. Έχει ένα μονοπύρινο επεξεργαστή στο εσωτερικό του. Η κάμερα είναι VGA 0,3 MP. Η κάρτα microSD μπορεί να έχει χωρητικότητα μέχρι 32 GB. Διαθέτει Bluetooth. Μπορείτε να το συνδέσετε λοιπόν ασύρματα με άλλες συσκευές και με ακουστικά. Και μπορεί να αναπαράγει MP3, MP4 αρχεία. Έχει φυσικά ελληνικό και αγγλικό πληκτρολόγιο. Και πολύ χαμηλό δείκτη SAR. Πολύ χαμηλό δείκτη λοιπόν εκπομπών ραδιοκυμάτων και ακτινοβολίας, ώστε να μην έχετε καμία ανησυχία για το αν το χρησιμοποιείτε αρκετές ώρες, ειδικά αν μιλάτε πολλές ώρες στο τηλέφωνο, αν θα σας προκαλέσει κάποια βλάβη. Να πούμε επίσης ότι διαθέτει πάρα πολλές δυνατότητες και λειτουργίες. Πάμε λίγο να δούμε το μενού του. Θέλω να το ξεκλειδώσω, μπορώ πολύ απλά να το ξεκλειδώσω και από εδώ. Βλέπουμε λοιπόν ότι τα Mi 1 και Mi 2 είναι quick dials, speed dials. Μπορώ λοιπόν να αποθηκεύσω δύο αριθμούς σε αυτά, ώστε να μπορώ να τους καλέσω πάρα πολύ γρήγορα. Πατώντας λοιπόν ένα από τα δύο κουμπιά μπορώ να καλέσω γρήγορα αυτόν τον αριθμό. Να πούμε επίσης ότι αυτό το πλήκτρο ενεργοποιεί την κάμερα της συσκευής.
βασική κάμερα βέβαια, αλλά χρειάζεται, μπορεί να βοηθήσει να πάρετε μια φωτογραφία, ακόμα και να κάνετε λήψη βίντεο. Μπορείτε να κάνετε εγγραφή βίντεο και αποθηκεύετε στην εσωτερική μνήμη ή στην κάρτα μνήμης που ίσως έχετε βάλει στην συσκευή. Και άλλα εδώ πέρα κουμπάκια που είναι για συντομεύσεις. Εδώ, ας πούμε, αν κρατήσω πατημένο το 0 θα ανάψω το φακό. Να, ο φακός. Και αυτό που ακούσατε ήταν η ηχητική αναγγελία του πληκτρολογίου. Υπάρχει λοιπόν αυτό σαν επιλογή, μπορείτε να το απενεργοποιήσετε. Είναι πολύ βολικό για κάποιον που ίσως δεν βλέπει καλά να ξέρει ποιο πλήκτρο πάτησε. 3, 6, 5, 7, 1, 2. Μπορείτε να το απενεργοποιήσετε, αλλά είναι πάρα πολύ χρήσιμο σαν χαρακτηριστικό. Τα κουμπιά βλέπετε ότι είναι μεγάλα, πολύ εύχριστα, ευανάγνωστα τα γράμματα και ελληνικοί χαρακτήρες πάνω στα κουμπιά. Διαθέτει δόνηση η συσκευή, βοηθάει και αυτό λοιπόν. Τώρα την ενεργοποίησα, τώρα την απενεργοποίησα. FM, ραδιόφωνο. Το ραδιόφωνο μπορεί να λειτουργήσει όπως μπορείτε να δείτε ακόμα και χωρίς να συνδέσετε πάνω κάποια ακουστικά που θα χρησιμοποιούνταν σαν κεραία. Έχει λοιπόν ενσωματωμένη κεραία FM το NSP2000. Μπορείτε λοιπόν να χρησιμοποιήσετε το ραδιόφωνο ακόμα και χωρίς ακουστικά, πάρα πολύ χρήσιμο. Αν μπούμε λίγο στο μενού του θα βρούμε και άλλες πολλές δυνατότητες και ρυθμίσεις. Έχουμε το τηλεφωνικό κατάλογο, μηνύματα SMS φυσικά. Εδώ στα πολυμέσα επίσης μπορούμε να δούμε τις φωτογραφίες μας, να κάνουμε εγγραφή ήχου, να ενεργοποιήσουμε το ραδιόφωνο. Επίσης πάρα πολλές ρυθμίσεις μπορούμε να πειράξουμε. Εργαλεία όπως φακός, bluetooth, ξυπνητήρι με 5 διαφορετικούς ήχους, αριθμομηχανή, ημερολόγιο και άλλες επιλογές. Και εδώ είναι το SOS button, το οποίο είναι αυτό εδώ στο πίσω μέρος, πάρα πολύ χρήσιμο ειδικά για ηλικιωμένους, και θα σας εξηγήσουμε αμέσως το γιατί. Πατώντας μία φορά το SOS button, ηχεί ένας συναγερμός και αν το ξαναπιέσουμε την ώρα που συμβαίνει αυτό, τότε στέλνει αυτόματα μήνυμα σε έως και 5 αριθμούς που μπορεί να έχουμε εμείς αποθηκευμένους. Τους αποθηκεύουμε εδώ αυτούς τους αριθμούς. Βλέπετε λοιπόν, μέχρι 5 νούμερα μπορούμε να αποθηκεύσουμε, τα οποία θα λάβουν αυτόματα SMS που θα τους ειδοποιεί ότι κάτι δεν πάει καλά με το συγκεκριμένο κάτοχο αυτής της συσκευής, το συγκεκριμένο χρήστη. Και μπορεί να καλέσει αυτόματα μετά από λίγα δευτερόλεπτα, θα καλέσει αυτόματα τον πρώτο από τους αριθμούς που έχει οριστεί σαν ο πιο σημαντικός από τις επαφές αυτές. Ειδοποιεί λοιπόν με πολλούς τρόπους. Αφενός ειδοποιεί ηχητικά, μπορεί κάποιος να πέσει κάπου και να μην φαίνεται, μπορεί να χρειαστεί να υπάρχει μια ηχητική ειδοποίηση ότι κάτι δεν πάει καλά, και αυτό φυσικά συμβαίνει πατώντας το κουμπί. Ειδοποιεί με SMS αυτόματα 5 επαφές και με τηλέφωνο αυτόματα την πρώτη πιο σημαντική από τις επαφές αυτές. Και δεν θα το πατήσουν κατά λάθος, γιατί πατώντας το μία φορά ηχεί αυτός ο συναγερμός, οπότε χρειάζεται ακόμα ένα πάτημα για να στείλει αυτά τα μηνύματα ανάγκης, να κάνει την κλίση ανάγκης, ώστε να μην υπάρχουν false alarms, να μην γίνεται κατά λάθος, αλλά να μπορεί να γίνει και εύκολα με 2 πατήματα εάν παραστεί όντως μια σοβαρή ανάγκη, μια σοβαρή περίσταση. Αυτό είναι το NSP2000. Είναι μια συσκευή, φυσικά μπορεί να δεχτεί 2 κάρτες SIM, μπορεί να δουλέψουν και οι 2 ταυτόχρονα χωρίς κανένα πρόβλημα, με πολύ μεγάλη αυτονομία, πολλές λειτουργίες, το SOS button, ηχητική εκφώνηση πληκτρολογίου, ελληνικά στο πληκτρολόγιο, φακό, δόνηση, ακόμα και κάμερα, 2 speed dials, μεγάλα πλήκτρα, ανθεκτικό φυσικά, δεν θα πάθει τίποτα ακόμα και αν σας πέσει κάτω. Πολύ μεγάλη αυτονομία όπως προαναφέραμε και γενικότερα πολύ εύχριστο και οικονομικό στα 34,99 ευρώ. Subscribe στο κανάλι μας στο YouTube για περισσότερα βίντεο τεχνολογίας.